περάσουμε τη γέφυρα του Κεράτιου Κόλπου, που είναι χτισμένη με νέα τεχνολογία, και θα βρούμε την ευρωπαϊκή ακτή. Μετά, στην επιστροφή, θα δούμε την ασιατική ακτή. Μας, που είναι ο πύργος Γαλατάς, είναι η νέα πόλη. Από δεξιά είναι η παλιά πόλη. Η περιοχή εδώ που βλέπουμε μπρος σας λέγεται Καράκιοι. Καρά θα πει μαύρο και θα πει μαυροχώρι. Ο Βόσπορος είναι ένα φυσικό κανάλι, περίπου 30 χιλιόμετρα, που χωρίζει την ευρωπαϊκή ακτή από την ασιατική ακτή. Και η ένωση των δύο μεριών γίνεται με δύο κρεμαστές γέφυρες, που θα περάσουμε κάτω από τις κρεμαστές γέφυρες. Βέβαια, ο Βόσπορος, η ονομασία, είναι μια μυθολογική ονομασία. Η ιστορία λέει, η ωραία ιέρια Ιώ της Γιάς Θεάς Ήρας, σας είχα πει, είχε δεσμούς με τον Θεό Δία. Τότε Θεά Ήρα μεταμορφώνει την Ιώ σε αγελάδα. Και ο Άργος με 100 μάτια τοποθετείται ως φρουρός της Ιώς. Ο Δίας στέλνει τον Ερμή και απελευθερώνει την Ιώ. Τότε η Θέα Ήρα στέλνει ένα έντομο, το οποίο συνέχεια τσιμπάει και ενοχλεί την Ιώ, που είχε φτάσει στα πρόθυρα της τρέλας. Για να γλιτώσει από αυτό το κακό, κολύμβησε το στενό που λέγεται Βόσπορος, δηλαδή της Αγελάδος, και από εκεί πήρε την ονομασία Βόσπορος. Μετά από 30 χιλιόμετρα είναι η Μαύρη Θάλασσα. Επειδή η ιστορία λέει πως ο Σουλτάνος Αμπτουλμετζίτ έβλεπε τέμονται το ανάκτορο Τόπκαπι που επισκεφτήκατε σήμερα, διέταξε στον αρχιτέκτονα Σερκής Μπαλιάν, που ήταν Αρμένιος, να φτιάξει με γαουρπές ένα ανάκτορο. Το ανάκτορο μέσα, το ανακτόρο βέβαια, όλα τα έπιπλα είναι εισαγόμενα, ιταλικά, γαλλικά και αγγλικά. Υπάρχουν 285 δωμάτια και 45 μεγάλες αίθουσες. Το ανάκτορο αποτελείται από σελάμλοκ, που θα πει των ανδρών, και χαρεμίκ γυναικών, από δύο τμήματα, ανδρών και γυναικών. Βικτωρία, η οποία έχει κάνει δύο τεράστιους πολυέλαιους χώρο. Ένας πολυέλαιος τεράστιος ζυγίζει 2,5 τόνους. Ο μεγαλύτερος πολυέλαιος που βρίσκεται στην αίθουσα τελετών, η αίθουσα τελετών είναι περίπου 2.000 τετραγωνικά μέτρα, ζυγίζει 4,5 τόνους και υπάρχουν 750 λάμπες επάνω στον πολυέλαιο. Επάνω σε όλο βλέπετε το γυάλινο κτίριο πάλι, είναι το ξενοδοχείο Βόσπορος Αρχιοικείο, έτσι και από εκεί πήρε την ονομασία δίπλο Ιόνιον. Στην περιοχή Πεσίκτας υπάρχουν δύο εκκλησίες ορθόδοξες. Βέβαια μια συνοικία που έμεναν πολλοί Έλληνες που κατοικούσαν, φυσικά στα παράλια του Βοσπόρου. Οι κάτοικοι περισσότερο Έλληνες και Αρμένοι, περισσότεροι, είχαν τα εξοχικά σπίτια τους στις παραλίες. Μειονότης είχε εξοχικά σπίτια το Βόσπορο στα Πριγκιπονήσια, ενώ οι Τούρκοι αντίθετα είχαν εξοχικά σπίτια στην περιοχή Γιάλοβα, που είναι απέναντι που πάμε για Προύσα. Πάνω στο λόγο που γράφει εικόνα, το κτίριο είναι ξενοδοχείο αλφα κατηγορίας. Σε λίγο θα φτάσουμε σε μια περιοχή που λέγεται Ορτάκιο, ελληνική ονομασία Μεσοχώρη. Το Ορτάκιο στο Μεσοχώρη έχουμε και μια εκκλησία που ονομάζεται Άγιος Φωκάς. Ορτάκιο, Μεσοχώρη, είσαι και το 1715. Από το επαγγελματικό ναυτικό λύκειο βλέπετε ένα άλλο κτίριο, ασπροκίτρινο κτίριο με τουρκικές σημαίες. Είναι Πανεπιστήμιο της Γαλατάσαραη. Ξέρετε, υπάρχει μια ομάδα της Τουρκίας Γαλατάσαραη, ανήκει στην ομάδα της Γαλατάσαραη. Είναι το πανεπιστήμιο της. Είναι λύκειο, λειτουργεί ως λύκειο.
θα περάσουμε κάτω από την πρώτη κρεμαστή γέφυρα του Βοσπόρου, η οποία χτίστηκε το 1973. Έχει μήκος περίπου 1560 μέτρα, ύψος από τη θάλασσα 65 μέτρα. Το τμήμα που στέκεται πάνω από τη θάλασσα είναι περίπου 1070 μέτρα και το κρεμαστό τμήμα της κρεμαστής γέφυρας το κρατάνε χοντρά ατσάλινα καλώδια και σε κάθε χοντρό ατσάλινο καλώδι μέσα υπάρχουν άλλα 10.414 γαλβανισμένα σύρματα. Εδώ που περνάμε λέγεται Ρέινα. Είναι ένα από τα συγκεκριμένα μαγαζιά. Η περιοχή αυτή ονομάζεται Κουρούτσεσμέ. Μπορεί να πει ξηρό, δηλαδή ξηρή κρίνημο να το ονομάζουμε, όσοι είχαν κάνει μετάφραση. Δεν ξέρω αν ξέρετε, είχαν πει το 1964 όσοι έχουν ελληνική υπηκότητα να εγκαταλείψουν την πόλη σε 8 ώρες μέσα. Αυτό βλέπετε εγκαταλειμμένα σπίτια. Σε έναν κόσμο κρεμισμένο, δεν μένω πια εδώ κι ούτε ξέρω πού πηγαίνω. Γιατί ονομάζεται Μεγάλο Ρέμα, εδώ σας βλέπετε τα ισχυρά ρέματα. Δεν είναι η Σύρια που μας χώρισε, δεν είναι αυτό που με πονά, είναι η αγάπη που δεν χώρεσε τα πιο βαθιά μας μυστικά. Δεν μένω πια εδώ σε έναν κόσμο κρεμισμένο, δεν μένω πια εδώ. Η δεύτερη γέφυρα που φτιάχτηκε το 1986.
από δύο βίλες, δίδυμες βίλες που βλέπετε, ανήκουν σε ένα μεγάλο επιχειρηματία της Τουρκίας που λέγεται Σαμπαντζή. Είναι από τις δύο βίλες, βέβαια έχει πολλές βίλες, βλέπουμε τις δύο βίλες. Τα σπίτια που είναι στην παραλία τα ονομάζουν γυαλί. Καθένα βέβαια περίπου έχει αξία 4 με 5 εκατομμύρια δολάρια. Βέβαια έχουν και μεγάλες βίλες που έχουν την αξία περίπου 20 εκατομμύριων δολαρίων. Τα παλιά τα κονάκια είχαν και πολλά δωμάτια. Φυσικά και οι βίλες έχουν 17-18 δωμάτια όσο ξέρω, με 4-5 λουτρά, με αποχωρητήρια. 70 εκατομμύρια είμαστε, από αυτά τα 5 εκατομμύρια βέβαια είναι πολύ πλουσιοί, οι υπόλοιποι είναι στα όρια της φτώχειας. Βέβαια η πόλη είναι 13 εκατομμύρια, από αυτά τα 7 εκατομμύρια πιστεύω είναι Κούρδοι που ζουν στην Κωνσταντινούπολη. Οι Κούρδοι έχουν 6 και 7 και 8 παιδιά. Οι πολίτες, οι εγγράμματοι Τούρκοι έχουν 1 και 2 παιδιά, πολύ 3 παιδιά. Αλλά οι Κούρδοι που έχουν έρθει από την κτίριο είναι σχολεία Ευελπίδα. Μέση Ανατολή έχουν 7-8, με πολλά παιδιά είναι. Περνάμε μπρος από τον άκτορο Μπέιλερμπέι. Ήταν θερινή κατοικία του Σουλτάνου Αμπτουλαζής. Υπάρχουν μέσα περίπου 45 δωμάτια και 5 μεγάλες αίθουσες. Ο Αμπτουλαζής ήταν αδερφός του Σουλτάνου Αμπτουλαζής, ο οποίος έχει κτίσει τον άκτορο των Παπαξίων.